Επιτέλους έρχεται η Τσικνοπέμπτη και δεν θα μπορούσαμε να σε αφήσουμε έτσι. Γι' αυτό και σου βρήκαμε πού να πας με την παρέα σου, να βγάλετε το άχτι σας, λες και όλη την υπόλοιπη χρονιά σας ταΐζε ένα φασολάκι και ζωχούς. Ο λόγος για τον Κυραντώνη στο Εγάλεο, που έχει το κατάλληλο ζεστό παραΐστικο κλίμα που αποζητάς για αυτή την ξεχωριστή μέρα. Φύγαμε λοιπόν να δούμε τι δοκιμάσαμε, ξεκινήσαμε με ψητό ψωμί και μία υπέροχη κρητική σαλάτα και συνεχίσαμε με ένα μπουγιουρτί που είναι φέτα ψημένη σε πύλινο με κασέρι, ντομάτα και πιπεριά, τραγανές φλογέρες χειροποίητες με ζαμπόν και τυρί και φέτα σε χωριάτικο φύλλο με σουσάμ και μέλι. Αφού λοιπόν στρώσαμε το έδαφος για τα κυρίως, ξεκινήσαμε με μία φανταστική σταυλίσια μπριζόλα 1/100 σε βάρος, την οποία έκοψαν μπροστά μας και ήταν πολύ ζουμερή και το ψήσιμο ήταν ολόσωστο. Επόμενο πιάτο, ένα ονειρικό μοσχαρίσιο μπιφτέκι γεμιστό με κασέρι, πολύ πολύ νόστιμο, και στη συνέχεια πήραμε μισό κιλό παϊδάκια αρνίσια και ακόμη μισό κιλό παϊδάκια προβατίνα, στην οποία έχουμε ιδιαίτερη δυναμία, όπως μπορείτε να δείτε. Και τέλος ένα κοντοσούβλι χοιρινό που ήταν επίσης εξαιρετικό. Σου βάζουμε εδώ και το μενού, καλή Τσικνοπέμπτη και περιμένουμε εντυπώσεις.